Dede Ağaç'tayız. 5 Eylül 2024. Hülya Yılmaz ve Yalçın Elmas. Günübirlik bir gezi. Zor da olsa çay bulduk. Esnafı, halkı, efendi insanlar. Umarım çekiyordur ha. Umarım. Çay içtiğimiz kahvenin. Δεν μπορώ τώρα να είμαι σε ένα εστιατόριο π.χ. να βλέπω σερβιτόρους σε ένα εστιατόριο σε μια ταβέρνα και να βγαίνω έξω και να λέω ο μάγειρας, ξέρω εγώ, μαγειρεύει κάτω, ξέρω εγώ, εμείς τα πετάμε, κατάλαβες, να κακολογώ και το βλέπω. Δεν χρειάζεται να στο πω, το καταλαβαίνεις και μόνος σου. Κατάλαβες τι λέω. Όχι ότι είναι σωστό, αλλά κατάλαβες τι λέω. Δεν μπορείς να δουλέψεις μια επιχείρηση και να πας μετά έξω να βγεις και να κακολογείς. Από κέντρο του ψωμί. Ναι, αλλά άμα γίνει μεγάλη είναι αυτό. Εντάξει, τώρα αυτά είναι. Bizim Göztepe. Bizim Göztepe. Σμύρνη. Göztepe. Göztepe, Σμύρνη. İzmir. Hı hı. Το δήμαρχο, κάτσε να πούμε το δήμαρχο πώς το λέμε. Göztepe. Χαϊδάρ, ο δήμαρχος πώς λέγεται στα τουρκικά. Μπερεγεντέ Μπάσκα. Άκου, πες το να, σπίκ. Πες πώς λέγεται ο δήμαρχος.